Κάνει φοβερό ξεκίνημα, αλλά στο Λάρι στιγμιαία. Ίσως πρέπει να δούμε εντάχθηκε από την τρίτη σειρά, από την τρίτη θέση ο Βασίλης Ευθυμίου και έφυγε πρώτος. Για να δούμε πώς θα ολοκληρωθεί αυτός ο πρώτος γύρος. Πολύ μεγάλη ένταση στους οδηγούς, πολύ μεγάλη αγωνία. Ο Αριστίδης Κιζίνος δεν έκανε καλή εκκίνηση. Ήταν πρώτος, είχε την καλύτερη θέση, αλλά έμεινε πίσω. Μεγάλη αγωνία, ευτυχώς δεν υπάρχει το παραμικρό απρόοπτο σε αυτόν τον πρώτο γύρο και έχουμε, για να δούμε, πέμπτος μόλις. Έχουμε ανακατατάξει. Πέρασε δύο τώρα. Τώρα πέρασε δύο. Είναι ο Βασίλης Ευθυμίου. Λευτέρης Πίπος τρίτος, ο Γιώργος Παπασταύρου έχει πέσει από την δεύτερη στην τέταρτη θέση. Και ακολουθούν Μαρκεσίνης, Σπηλιώτης, Γκυζίνος, Καντήρης, Τασόπουλος, Τσίτος, Παναγιωτόπουλος, Γεωργόπουλος, Βλάχος, Αχτύπης, Πασάς, Γερακίτης, Λούκας και Τσαλίκης. Προφανώς με κάποιο πρόβλημα, κάποιο πέρασμα και στις πρώτες στροφές τον έριξε στην τελευταία θέση. Αυτή τη στιγμή σίγουρα θα ανεβεί. Και για να δούμε τι γίνεται μπροστά. Βλέπουμε τον Βασίλη Ευθυμίου να έχει μια πολύ καλή πορεία. Ο Κοντομάρος είναι δεύτερος. Πίπος και Παπασταύρου ακολουθούν. Οι διαφορές είναι ελάχιστες. Για την πέμπτη θέση ανάμεσα στην να ξεκαθαρίσει κάτι. Έχουμε έναν πολύ μακριά 26 γύρους ακόμη μπροστά μας. Βασίλης Ευθυμίου λοιπόν, Κώστας Κοντομάρος, ο Λίπηρος πρωταθλητής. Καλημέρα. Ο πρωταθλητής της περσινής χρονιάς με το KTM, στις τρεις πρώτες θέσεις. Σε λίγο θα αρχίσουν να βγαίνουν και οι ταχύτεροι γύροι. 57-4 έχει κάνει ο Ευθυμίου σε αυτόν τον δεύτερο μόλις γύρο. Ενδεικτικό πολύ γρήγορο ρυθμό. Και βλέπουμε εδώ, ουσιαστικά είναι η πρώτη φορά που συναντιούνται όλοι αυτοί οι οδηγοί κάτω από αυτό το καθεστώς. Αναγνωριστικό για όλους. Τόσο ανταγωνιστικά στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ταχύτητας από την πρώτη ώρα χρονιά σε αυτή την κατηγορία. Μιλάμε βέβαια για τον Γιώργο Παπασταύρου με το νούμερο 64. Το παρακολουθούμε πάνω στην πανέμορφη Πανιγκάλε. Να βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην τέταρτη θέση. Ήταν ο δεύτερος ταχύτερος στα χθεσινά χρονομετρημένα και αυτή τη στιγμή δίνει μια πολύ μυστική παρουσία. Καταρχήν είναι ο πρώτος του αγώνα. Μόλις τα 18 χρόνια. Λοιπόν, 18 και κάτι μήνες. Είναι στην τέταρτη θέση σε απόσταση αναπνοής αλλά και με ρυθμό ασφαλείας από τους δύο οδηγούς μπροστά του. Ο Κοντομάρος πρέπει γιατί χθες δεν του έβγαινε ο χρόνος με τίποτα. Είναι δεύτερος και μένει πιστικά εκεί. Πίπος είναι τρίτος. Είναι δεύτερος λοιπόν ο Λευτέρης Πίπος. Πέρασε τον Κώστα Κοντομάρο, όμως εκεί δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμη απολύτως τίποτα γιατί έχουμε και άλλους οδηγούς πιο πίσω που είναι σίγουροι ότι θα μπουν στην πορεία στη μάχη. Κάτι δεν πήγε καλά στην εκκίνηση στους πρώτους τους γύρους. Και φυσικά μιλάμε για τον Αριστίδη Κιζίνο που αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην 7η θέση. Στην 6η. Ανέβασε λοιπόν ο Αριστίδης Κιζίνος σωστά. Και έρχεται.
Πίσω η τετράδα είναι πανηγύρι. Και πέφτεις πράξιμο. Ναι. Ένας ο αυτός ο Κιζίνος. Στην τόπετη που έτρεχε. Εξελίξεις λοιπόν, ανεβαίνει μία ακόμη θέση. Όπου παραμένει στη δεύτερη θέση ο Πίπος, τρίτος ο Κοδομάρος, τέταρτος ο Παπασταύρου, όμως το πολύ στο ίδιο γκρουπ, ελάχιστα πιο πίσω, μικρή διαφορά, με θέση Παναγιωτόπουλος, Καντιμήρης και Γεωργόπουλος, μαζί με τον Ακτύπη βρίσκονται στο ίδιο ουσιαστικά γκρουπ, Γερακίτης από κοντά, Τασόπουλος, Βλάχος, Τσαλίκης, Λούκας και Πασάς συμπληρώνουν την 15 των οδηγών, με τον Ευθυμίου να κρατάει μια καλή διαφορά, τον Πίπο να ακολουθεί. Και έχουμε εδώ και άλλες ανακατατάξεις. Ο Κιζίνος περνάει τον Γιώργο Παπασταύρου. Πέμπτη θέση λοιπόν ο Κιζίνος. Και οι δύο τον Γιώργο Παπασταύρου. Είναι ο μόνος οδηγός που έχει μια κατάρρευση με τον νούμερο 50. Κατάλαβα καλά, κρατάει και το χέρι του. Κάθε γύρο Πολύ μυρός οδηγός του Άκης. Στους 7 γύρους. Έχουμε Ευθυμίου, Πίπος από κοντά. Ένα γκρουπ 5 οδηγών. Δίπλα δύο οδηγοί. Γιώργος Παπασταύρου στην έκτη θέση. Μία δέκατα μπροστά από τον Μιχάλη Ασουμπρότη. Ταχύτερος γύρος μέχρι στιγμής παραμένει του Βασίλη Ευθυμίου, το 57-4. Τώρα φροντίζει να κρατάει μια διαφορά ουσιαστικά από το γκρουπ 5 οδηγών, γιατί ο Λευτέρης Πίπος είναι πάρα πολύ κοντά του. Και τώρα ακόμη πιο κοντά του, για να δούμε αν θα αρχίσει να τον απειλεί κιόλας. Ο Λευτέρης Πίπος έρχεται πολύ γρήγορα και ο Κιζίνος που έχει περάσει την τρίτη θέση. Να λοιπόν το αναμενόμενο μετά από μια πολύ κακή εκκίνηση. Το έδαφος Γεια σας. Αν δεν περάσει τώρα με το νούμερο 95 συμπληρώνει το γύρο εδώ και ο Παναγιώτης Δούκος, έναν μοναχικό αγώνα. Μία εγκατάλειψη ακόμη. Ο Πασάς, πρόεδρος του Σουφά, τον οδηγό, και ο Λευτέρης Πίπος που πιέζει πάρα πολύ στην ΚΑΠΑ 11. Βλέπει και το Κιζίνο να έρχεται. Πολύ καλή. Τον ταχύτερο γύρο του αγώνα, 57-1 κιόλας στον 10ο γύρο. Από τον άλλον. Παρακαλούνται οι μηχανικοί των προηγούμενων κατηγοριών να πάνε, ή οδηγία δεν υπάρχουν μηχανικοί, κάποιος να πάει να παραλάβει όλες τις προσθέσεις. Παρακαλώ.
όσους έχουν ξεχάσει τη μοτοσυκλέτα τους εκεί να πάνε παραλάβουν. Ο αγώνας συνεχίζεται λοιπόν με τις επιθέσεις του τύπου και του Κιζίνου πια αυτή τη φορά που έχει μπει στο τρίο των πρωτοπόρων. Για να δούμε λοιπόν ο Αριστίδης εάν και πόσο καιρό θα παραμείνει εκεί. Κιζίνος λοιπόν που έχει περάσει τρίτος Μαρκεζίνης. Τεσσάρων οδηγών που διεκδικούν την τέταρτη θέση. Ο 18χρονος είναι εκεί από την εταιρεία που ουσιαστικά διαμορφώνει και λίγο την εικόνα όλου του αθλήματος, η παρουσία της Cosmocar με την ομάδα της Cosmocar Eco. Όχι μόνο σε μοτοσυκλέτες. Τον έφαγε. Μπράβο ρε Λευτέρη. Εδώ ο Κιζίνος είναι στην τρίτη θέση. Μπαίνει πολύ κοντά στον Πίκο. Ο Κιζίνος προσπαθεί να επιτεθεί και στους δύο μαζί. Βρίσκονται πάρα πολύ κοντά όμως, έτσι βρίσκουν την ευκαιρία. Πρώτος ο Μαρκεζίνης και Σπηλιώτη. Αναφέρουμε είναι στην ένατη θέση μετά από 24 γύρους στην Super Forest 200 που ανέβηκε στο βάθος. Άλλους 12 ήδη εδώ στην κατηγορία Super Stock είναι στην ένατη θέση. Εδώ ο Πίπος κάνει την επίθεσή του στα φρένα της τελευταίας τροπής και περνάει μπροστά. Για να δούμε ο Κιζίνος. Δεν δείχνει να πιέζεται, φτιάχνει σχέδιο. Λευτέρης Πίπος. Ο πρωταθλητής της περσινής χρονιάς περνάει πρώτος. Και Σπηλιώτη. 15 γύρια απομένουν. Μακρύς ο αγώνας ακόμη. Τακτική για τους οδηγούς. Είναι το μέσο του αγώνα. Το ξέρουν πολύ καλά όλοι. Άρα τι κάνουν, κρατούν όποιες δυνάμεις μπορούν. Εφόσον δεν υπάρχουν εναλλαγές θέσεις. Είναι η φάση της συντήρησης αυτή τη στιγμή για όλους τους οδηγούς. Ο τύπος έκανε την επίθεσή του. Να λοιπόν και ο Κιζίνος κάνει τώρα και αυτό την επίθεσή του, περνάει δεύτερος. Κινητικότητα λοιπόν στην κορυφή. Με ελεγχόμενο ρυθμό. Αχτύπης και Γερακίτης. Λευτέρη Πίπο. Έχει μείνει λίγο πιο πίσω. Είναι Μαρκεζίνης. Αργεί στα φρένα ο Κιζίνος. Μόνος του στην τέταρτη θέση. Προσπαθεί να βρει πέρασμα ο Κιζίνος. Εν τω μεταξύ ο μικρός οδηγό της Κλέρμοντ. Έχει ανέβει στο βάθρο 2 φορές. Έχει πάρει και μία νίκη η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα. Πολυπληγές και πολύ
δυνατό team. Ο Λευτέρης Πίπος αντιστέκεται ακόμα στην πίεση του Αριστίδη από τον με τον Μιχάλη Σπηλιώτη. Παναγιωτόπουλος έχει ανέβει στην 8η θέση. Να πιάσει τον Μιχάλη Σπηλιώτη. Άγνος παραμένει που θα βρει τις δυνάμεις για να μην έχει κάτι τέτοιο. Ο Γρηγόρης Παναγιωτόπουλος. Πολλές μαλακίες λέει αυτός για τον Γρηγόρη. Λοιπόν, παραμένει η σειρά όμως η διαφορά. Μαρκεζίνης, όπως είπαμε πριν, μια μεγάλη ομάδα που υποστηρίζει τον Παπασταύρου από Μετελούς. Ένας άνθρωπος που ένας κάλυψης και χορηγών και παρόλα αυτά καταφέρνει εδώ και πολλά χρόνια να είναι ενδεχομένως με κάποια καλύτερα μέσα να μπορούσε να ανέβει περισσότερες φορές στο βάθρο. Λοιπόν, με το διπλάρισμα τώρα πρέπει να υπάρξει κάποια ειδοποίηση, σημαία, ναι. Ενδεχομένως είναι μια ένας ρεαλιστικός στόχος για τον Γιώργο Παπασταύρου. Λευτέρης Πίπος λοιπόν, Αριστίδης Κισίδης. Είχε ενδιαφέρον. Κίτρινες. Κάποιος έφυγε. Πίπος δείχνει πως οφείλεται στο πέρασμα πιο αργών οδηγών. Κάτι που έχει κάνει στο 1 δευτερόλεπτο των Ευθυμίου, στο 1,3 πίσω του ο Γιώργος Παπασταύρου. 1 δευτερόλεπτο. Πέρασε αυτή τη στιγμή ο Γερακίδης τον Ακτύπη για την 10η θέση. Είναι λίγο πίσω σε σχέση με τον Μιχάλη με τον Γρηγόρη Παναγιωτόπουλο που έχει πάρει φόρα από την εκκίνηση του Super Sport 600 και έχει βάλει στόχο μία θέση ακόμη για να δούμε αν θα καταφέρει να περάσει. 9 γύρια απομένουν, Κιζίνος κυριολεκτικά στην πλάτη του Λευτέρη Πίπου, Ευθυμίου, Μαρκεζίνης, Παπασταύρου. Πολύ όμορφος αγώνας. Θέσεις στην κορυφή βέβαια. Για την πρώτη θέση, αλλά και για την τρίτη, θυμίζω και Μαρκεζίνης πλέον. Ο Μαρκεζίνης κυνηγάει μια Ο Κιζίνος θα τον είχε περάσει, αλλά θα και ο άλλος. 8 γύρια απομένουν, αρκετός χρόνος για να υπάρξουν εξελίξεις. Δοκιμάζει συνεχώς να βρει πέρασμα από για να περάσει τον Λευτέρη Πίπο. Όμως ο Λευτέρης Πίπος ξέρει πάρα πολύ καλά να φυλαχτεί. Οι διαφορές
Εδώ μειώνεται ακόμη περισσότερο. Ο Γιώργος Παπασταύρου πλησιάζει το ευθυμίο. Το ένα δευτερόλεπτο οι τρεις οδηγοί. Ο Παναγιωτόπουλος ανεβαίνει μία ακόμη θέση. Τώρα όμως έχει 6 δευτερόλεπτα μπροστά του. Θέλοντα να καλύψει για να πιάσει τον Μιχάλη Σπηλιώτη που είναι έκτος πίσω από τον Παπασταύρου. Ο νεαρός βρίσκει σιγά σιγά ρυθμό και ανεβαίνει η θέση. Στον πρώτο του αγώνα είναι μόλις 18 ετών. Λευτέρης Πίπος λοιπόν οδηγεί τον αγώνα. Ένας ακόμη γύρος. Πλέση μία στο Γιώργο Μπλάκ. Στο μεταξύ ο Γιώργος Παπασταύρου έχει περάσει την τέταρτη θέση. Είναι πια πάρα πολύ κοντά στο βάθρο. Πάρα πολύ κοντά στο βάθρο ο Γιώργος Παπασταύρου έχει 3 για να μπορέσει να πετύχει το απίστευτο στον πρώτο του αγώνα να ανέβει στο βάθρο των νικητών μόλις τα 18 του χρόνια. Ο Πίπος, το αλικάρι, αντιστέκεται σε όπως είναι ο Κιζίνος. Κρατάει την πρώτη θέση 6 γύρους πριν το τέλος. Μηδενική η διαφορά τους όπως βλέπουμε. Πραγματική μάχη αυτή εδώ και πάρα πολλούς γύρους. Είναι πάνω από 12 γύροι που βρίσκονται σε αυτήν την διαφορά. Και για να δούμε εδώ ο Γιώργος Παπασταύρου θα καταφέρει να περάσει το πατέλι Ευθυμίου. Ο Ευθυμίου ήταν ταχύτερος στο πρωινό warm-up. Και ανέβηκε στην τρίτη θέση, άξια και αυτός στο βάθρο όμως είναι σίγουρα ο Άρης Κοφινέτο έχει καταφέρει να είναι δεύτερος και να κυνηγάει πιστικά την πρώτη θέση. Έχουμε αλλαγή και το Γερακίνη. Μάχη μεταξύ του για να χαρούν και οι δύο την ένταξη στη δεκάδα. Πολύ στιγμές χρόνο που δεν συμβαίνει κάτι εδώ στην κορυφή. Για να δούμε. 4 γύροι απομένουν για να δώσει πάνω σημαία σε αυτόν τον συγκλονιστικό πρώτο αγώνα με φοβερή μάχη για την πρώτη θέση αλλά και πλέον ανάμεσα σε 3 οδηγούς Ευθυμίου, Παπασταύρου και Μαρκεζίνης. 6 δέκατα ο Σπηλιώτης είναι έβδομος πια, όμως δέχεται την πίεση, μάλλον όχι, την οπτική επαφή μαζί ο Κίτος και ο Κοντομάρος, ο οποίος έχει πέσει στην 1η θέση. Έτομος, πολύ καλή απόδοση, αν σκεφτεί κανείς ότι έχει κάνει 24-48 γύρους ήδη. Περισσότερους από οποιονδήποτε άλλο εννοείται. Κιζίνος, η μικρότερη διαφορά μέχρι τώρα, όχι έχει κάποια σημασία. 1 δέκατο, 12. Δεν έχουμε άλλες αλλαγές. Ευθυμίου και Παπασταύρου. Όχι, δεν πέρασε. Ακολουθούν η πρώτη εξάδα. Να λοιπόν ο Γιώργος Παπασταύρου ζει το όνειρό του, είναι στο βάθρο στον πρώτο του αγώνα, στην πρώτη του συμμετοχή στα 18 του χρόνια. Να δούμε ποια θα είναι η συνέχεια, αν στα 18 του είναι στο βάθρο, στον πρώτο αγώνα, σε 2-3 χρόνια που θα βρίσκεται. Του ευχόμαστε το καλύτερο γιατί το αξίζει πραγματικά. Πολύ όριμος και για τα χρόνια του, αλλά και για την εμπειρία του ελληνικούς αγώνες που μετράει μόνο μερικές συμμετοχές στο περσινό πρωτάθλημα. Στην ανταγωνιστική κατηγορία Νάντος εδώ, αποσπάτε κιόλας, χειροκροτήστε τον Γιώργο Παπασταύρου. Είναι μόνο
την μία κατασκευαστές εικόνες. Τέσσερις Ιάπωνες, Yamaha, Honda, Kawasaki, Suzuki και ακόμη Ducati, KTM, BMW, Aprilia. Ήρθε η ώρα λοιπόν για να δούμε την μάχη της κορυφής. Πίπος και Κιζίνος, λίγες ευκαιρίες πια. Πορευόμαστε για τον τελευταίο γύρο του αγώνα. Και ο Λευτέρης Πίπος κρατάει την πρώτη θέση. Τελευταίος γύρος για αυτόν τον συγκλονιστικό αγώνα. Ο Γιώργος Παπασταύρου έρχεται στην τρίτη θέση πιστικά να ανέβει στο βάθρο. Μαρκεζίνης ξαναπερνάει τέταρτος. Μιχάλης Πιλιώτης είναι έκτος, Παναγιωτόπουλος έβδομος. Όγκρος, Νίκος, Κοντομάνος, στη θέση δεκάλος συμπληρώνει ο Τσαλίκης. Συμπληρώσει και αυτός. Να το 40-156 από της Τσαλίκης, Ακτίκης, και ο Λευτέρης Πίπος κρατάει καλά την πρώτη θέση. Όλα δείχνουν ότι δεν θα μπορεί να αλλάξει κάτι. Ο Αριστίδης Κιζίνος προφανώς εξάντλησε τις δυνάμεις του σε αυτόν τον τελευταίο γύρο. Ένα χειροκρότημα, άξιος νικητής ο Λευτέρης Πίπος. Κιζίνος άξια στη δεύτερη θέση. Τερματισμός εδώ και για τον Γιώργο Παπασταύρου. Ένα χειροκρότημα για τον 18χρονο. Μαρκεζίνης άξιος και πάλι στη τέταρτη θέση. Ο Μιχάλης Πιλιώτης ανεβαίνει πέμπτος. Τρομερή απόδοση και από τον Γερόλυμο των αγώνων. Στην κανονική κατηγορία αυτή τη φορά. Ο Μιχάλης Πιλιώτης, Βασίλης Ευθυμίου στην έκτη θέση. Παναγιωτόπουλος, συγχαρητήρια επίσης. Μετά από ένα σωρό γύρους, σχεδόν 60 γύρους έκανε ο Γρηγόρης Παναγιωτόπουλος.